Γεια σας, ονομάζομαι Ελπίδα Κατσαράκη. Στα πλαίσια του μαθήματος Χρήση νέων τεχνολογιών για την εκπαίδευση στην αντιμετώπιση κινδύνων και καταστροφών, θα σας παρουσιάσω ένα σύντομο βίντεο σχετικά με το σεισμό, δηλαδή τι κάνουμε σε περίπτωση σεισμού. Όταν αισθανθείτε μια σεισμική δόνηση, μπείτε αμέσως κάτω από ένα γραφείο ή ένα πολύ γερό τραπέζι. Σταθείτε μακριά από τα παράθυρα, τις βιβλιοθήκες, τους μεγάλους καθρέφτες και άλλα βαριά αντικείμενα μπορούν να πέσουν. Προσέχετε τις οβάδες και τα διάφορα αντικείμενα της οροφής, παραδείγματος χάρη γύψινες διακοσμήσεις. Παραμείνετε καλυμμένοι μέχρι να σταματήσει η δόνηση. Εάν το έπιπλο που σας προστατεύει μετακινηθεί, προσπαθήστε να το ακολουθήσετε. Εάν βρίσκεστε σε ψηλό κτίριο και κοντά σας δεν υπάρχει γραφείο ή τραπέζι, κινηθείτε προς τον εσωτερικό τοίχο και προστατέψτε το κεφάλι σας με τα χέρια. Μην χρησιμοποιήσετε ανελκυστήρα, μην εκπλαγείτε εάν ο συναγερμός ή το αυτόματο σύστημα κατεωνισμού τεθεί σε λειτουργία. Εάν βρίσκεστε σε εξωτερικό χώρο, απομακρυνθείτε από δέντρα, πινακίδες, κτίρια, ηλεκτρικά καλώδια και κολόνες. Εάν βραδύστε σε πεζοδρόμιο κοντά σε κτίρια, προχωρήστε προς την είσοδο του πλησιέστερου για να προστατευτείτε από τα διάφορα αντικείμενα που μπορούν να πέσουν, όπως παραδείγματος χάρη τούβλα, γυαλιά, σοβάδες και άλλα αντικείμενα. Εάν οδηγείτε, σταματήστε στην άκρη του δρόμου. Αποφύγετε τις διασταυρώσεις, γραμμές μεταφοράς του ηλεκτρικού ρεύματος και άλλες πηγές κινδύνου. Παραμείνετε μέσα στο όχημα μέχρι να σταματήσει η δόνηση. Εάν βρίσκεστε σε μεγάλα καταστήματα με πολύ κόσμο ή σε δημόσιους χώρους συνάθρης κοινού, μη σπεύσετε προς την έξοδο. Απομακρυνθείτε από ράφια με αντικείμενα που μπορούν να πέσουν. Εάν βρίσκεστε σε αναπηρική καρέκλα, μην προσπαθήσετε να σηκωθείτε. Μετακινηθείτε σε σημεία που μπορεί να προφυλαχθείτε εφόσον αυτό είναι δυνατόν. Ασφαλίστε τους τροχούς και προστατέψτε το κεφάλι σας με τα χέρια σας. Εάν βρίσκεστε στην κουζίνα, αποφύγετε μακριά από το ψυγείο, το φούρνο και τα ντουλάπια που βρίσκονται ψηλά. Εάν είστε μέσα σε στάδιο ή θέατρο, παραμείνετε στο κάθισμά σας και προστατέψτε το κεφάλι σας με τα χέρια. Μην προσπαθήσετε να διαφύγετε προτού σας σταματήσει η σεισμική δόνηση. Αποφύγετε να τρέξετε προς τους εξόδους. Στη συνέχεια θα σας πω μερικά πράγματα για το κοιτίο πρώτων βοηθειών, το οποίο είναι απαραίτητο και στο σπίτι αλλά και στο γραφείο σε περίπτωση σεισμού. Τα κοιτία πρώτων βοηθειών είναι απαραίτητα σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης. Εκτός των άλλων, είναι πολύ χρήσιμα σε καθημερινή βάση όταν κάποιος τραυματιστεί. Για να είναι όμως χρήσιμο ένα κοιτίο πρώτων βοηθειών, πρέπει να είναι προσιτό και πλήρες. Να έχετε πάντα το κοιτίο σε θέση τέτοια που να μπορείτε να το βρείτε αμέσως, ακόμα και όταν βρίσκεστε υπό το κράτος πανικού κατά τη διάρκεια ενός σεισμού. Τα εφόδια τα οποία χρειάζονται και πρέπει να ανανεώνονται είναι τα εξής. Διαχωρίζω σε δύο κατηγορίες, τα φαρμακευτικά υλικά και τα ιατρικά υλικά. Στα φαρμακευτικά υλικά περιλαμβάνονται, παραδείγματος χάρη, αντιβιωτική αλυφή, ασπιρίνες, παυσίπονα, κολλήριο για τα μάτια, σταγόνες για τη μύτη και τα αυτιά, υπεροξίδιο του υδρογόνου, σπρέι για τα έντομα, επιπλέον φάρμακα χορηγούμενα με συνταγή. Τώρα, στα ιατρικά υλικά έχουμε τους επιδέσμους, τα χειρουργικά γάντια, τη χειρουργική μάσκα, τις διάφορες γάζες, μπατονέτες από βαμβάκι, αυτοκόλλητη ταινία και νάρκωτες.